1894 που αρχίζουν οι πρώτοι αγώνες αυτοκινήτων στη θρυλική διαδρομή των 126 χιλιόμετρων από το Παρίσι στη Ρουέν μέχρι το 1950 που διοργανώνεται επίσημα το πρώτο Grand Prix, οι στάρ της Φόρμουλα 1 έχουν ήδη καθιερωθεί. Φαρίνα, Φατζιόλι, Νοβουλάρι, Φάντζιο, Ασκάρι. Αυτοκινητόδρομος της Μόντσα, Grand Prix του Μονακό, Αλφα Ρωμαίο, Φεράρι, Μαζεράτι, Ασημένια Βέλη. Ήταν ήδη λέξεις με νόημα και σημασία. Στις 13 Μαΐου 1950 γίνεται στο Silverstone της Μεγάλης Βρετανίας το πρώτο Grand Prix στην ιστορία της Φόρμουλα 1, παρουσία της βασίλισσας της Αγγλίας και πλήθους κόσμου. Πρώτος παγκόσμιος πρωταθλητής είναι ο βετεράνος Τζουζέπε Φαρίνα. Από τότε μέχρι σήμερα η ανάγκη για ταχύτητα και δύναμη έχει πάρει πολλές και ποικίλες μορφές.